εδώ με τον κόσμο είναι όρθιος και καλύπτει το δεξιό πλευρό της Ομοσπονδιακής ΑΕΚ. 1-0, καθώς θα σκοράρει στο πρώτο σουτ ο Φλωρίδο Ιγνάτιο Μόγια με το νούμερο 18. Μάλλος η απόκρουση, η προσπάθεια όμως, μέσα η μπάλα είναι στον τερματοφύλακα. Μιλωνά στην ταχύτατη αντεπίθεση. Μιλωνά η πάσα, γκολ για την ΑΕΚ. Καθώς θα σκοράρει ο Ιγνάτιο Χιμένεθ. 2-1 με τον Χιμένεθ. Περιστροφή, το κλέψιμο της μπάλας και είναι η ΑΕΚ τώρα η οποία θα φύγει με τον Βαγγέλη Αραμπατζή. Αραμπατζής, γκολ για την Ένωση. 3-1 με αυτόν τον ευθυδιασμό με τον Αραμπατζή. Με διαρκείς επιθέσεις Μιλωνάς για τον Μπουνέτα. Η απόκρουση εν τέλει μπάλα θα καταλήξει στα δίκτυα με το τέρμα του Βαγγέλη Αραμπατζή. Του δεξιού εξτρέμ βλέπουμε και πάλι την πάσα του Μπουνέτα. Πόσο Αραμπατζή θα βρει την μπάλα με τα φάλτσα. Αριστερός εξτρέμ. Εδώ πάλι Αραμπατζή επί το έργο τρυπώνει τρίτο γκολ του Αραμπατζή, Παναγιώτη. Ήταν λίγο μια λιγορία εκεί. Το Μπρίς, η πάσα για τον Μπουνέτα, γκολ από τον Μπουνέτα, 10 λεπτά και 25 δευτερόλεπτα, 6-2, σκοράρει ο Κροάτης. Και 36 ο Ισπανός θα αναλάβει, Ιγνάτιο Μόγια, γκολ με το πέναλτι του Μόγια. Είναι το δεύτερο γκολ. Μόγια, γκολ από τον Μόγια. Μια μηχανή παραγωγής τερμάτων στα 15 λεπτά. Μόγια τον Μπουνέτα. Μπουνέτα με το αριστερό. Μπάλα στα δίκτυα. 9-3. Ο 26χρονος Ισπανός. Η μπάλα στα δίκτυα όμως, καθώς ήταν ο Μπουνέτα. Είναι πολύ ωραίο σου. Τώρα θα πάρει μπάλα ο Δανός, η μπάλα στον Μπουνέτα και πάλι, πάλι βασικός. Εξαιρετικός. Το τέταρτο γκολ του Μπουνέτα. Περάσει στα χέρια του Τζέριτς και τώρα η ευκαιρία, γκολ για την ΑΕΚ με τον Βαγγέλη Αραμπατζή. 12-6 double score και πάλι, ναι Παναγιώτη. Επίσης έχει μπει και ο καινούριος, το καινούριο απόκτημα της ΑΕΚ στο δεξιύτερο, Κριτσουτόιο. Κριτσουτόιο, ναι. Μάλιος εδώ θα κλέψουν όμως και πάλι με τον Βαγγέλη Αραμπατζή. Αραμπατζής, που σκοράρει ο Αραμπατζής απέναντι στο Σπίκιτς που είναι ο νέος τερματοφύλακας. Ο Αραμπατζής ο οποίος σκοράρει το τέταρτο του γκολ εδώ σε επανάληψη με το αριστερό. Βλέπεις ότι το γεγονός ότι είναι προπονητές στις δύο κορυφαίες ομάδες του ελληνικού πρωταθλήματος. Η ΑΕΚ εδώ, η οποία θα βρει δίκτυα με το σουτ που έκανε ο Παπαδιονυσίου. Σε καινοτέρμα. Σε καινοτέρμα. Να πούμε όμως και για την πολύ ωραία άμυνα του Παναγιώτου Νικολαίδη. Από μπροστά, από το πίβο, έκλεψε την μπάλα, στην πάσα. Πάσες του Ολυμπιακού για να δούμε σαν νίκης εδώ. Κλέβουν όμως και η γρήγορη επίθεση με τον Θεωρίδο Μόγια. Γκολ για την ΑΕΚ. 15-11. Έφυγε στην κόντρα επίθεση εδώ. Η μπάλα που κλέβει η ΑΕΚ. Μόγια. Μπουνέτα. Μπουνέτα γκολ. Ναι, μια προσπάθεια παλικαρίσκιο γκολ. Εδώ Μπουνέτα που ξεσηκώνει και τον κόσμο της Ένωσης. Είναι και δίλεπτο στο Τζίλι. Εδώ που τον τράβηξε από πίσω. Γκολ για την Ένωση. 17-12 η εναλλαγή. 5 και το 6 στην άμυνα. Λευκορώσος. Και Μπουνέτα πάλι ασταμάτητος. 18-13 με τα 6 τέρματα του Μπουνέτα. Γιος μου, αριστερός σίντερ. Μπουνέτα δεν μπορεί να ανακοπεί με τίποτα. 7ο γκολ του Μπουνέτα. 19 από τα 6 γκολ στο μίνιμουμ των τριών. Ενώ τώρα Γιάκομψεν σκοράρει, είναι το πρώτο γκολ του Γιάκομψεν. Ο
οποίος δεν πήρε η αλήθεια ιδιαίτερα σούτ. Εδώ βλέπουμε τον Δανό να εκτελεί από τα 7 μέτρα στο πλαίσιο του πρώτου ημιτελικού του κυπέλου. Και τώρα ένα εξαιρετικό γκολ για τον Γιάκομψεν, ο οποίος σκοράρει το δεύτερο διαδοχικό του τέρμα. 21-16 εδώ. Φλωρίδο Μόγια γκολ για την ΑΕΚ. 22-16 με το πέναλτι του Φλωρίδο Μόγια. 17 λεπτά και Φλωρίδο Μόγια. Γκολ για την ΑΕΚ. 23-16. Στο σύν 7 με το πέναλτι του Μόγια. 21 αμυντική για τον Ολυμπιακό. Ο Μπρις, η μπάλα στα δίκτυα, στη δεξιά γωνία του Σπίκιτς, 24-17. Ενώ που γινόταν προηγουμένως στους φίλους του ΣΑΕΚ, παλεύει και σκοράρει. Είναι νομίζω το πρώτο γκολ. Το πρώτο γκολ του Γιώσμου. Το πρώτο του Γιώσμου. Εδώ βλέπετε τη μάχη. Γιώσμου θα καταφέρει να τριμπήσει.